Ένα μεγάλο μυστήριο κρύβεται στον τάφο του Μωάμεθ του Πορθητή, το οποίο μπορεί να γκρεμίσει ολόκληρη την Τουρκία. Σε μια σημαντική συνέντευξή του στην τουρκική εφημερίδα Χουριέτ, στις 15 Απριλίου, ο Τούρκος συγγραφέας Αχμέτ Ουμίτ, παρουσιάζοντας ένα νέο του βιβλίο, το οποίο αναφέρεται στη ζωή του Μωάμεθ του Πορθητή, δηλώνει ότι υπάρχει ανάγκη να ανοιχτεί επιτέλους ο τάφος για να ερευνηθεί τι ακριβώς έγινε με το θάνατό του. Σύμφωνα με τον συγγραφέα του έργου, ο Μωάμεθ του Πορθητής κατά πάσα πιθανότητα δεν πέθανε με φυσιολογικό τρόπο, αλλά δηλητηριάστηκε. Το γεγονός αυτό για τον Αχμέτ Ουμίτ έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί αν αποδειχτεί ότι έγινε έτσι, θα αποτελέσει μεγάλο πρόβλημα για την ίδια την ύπαρξη της Τουρκίας. Να σημειωθεί ότι ο τάφος του Μωάμεθ του Πορθητή κρατείται ερημητικά κλειστός, καθώς στο παρελθόν είχαν κυκλοφορήσει έντονες φήμες ότι αν ανοιχτεί, θα αποκαλυφθεί ότι ο Φατίχ, στο τέλος της ζωής του, είχε ασπαστεί την Ορθοδοξία. Και ίσως γι' αυτό τον λόγο τον είχαν δηλητηριάσει. Ο πρώτος που μίλησε αποκαλυπτικά για το θέμα αυτό ήταν ένας μεγάλος Τούρκος πολιτικός και ποιητής, ο Γιαχία Κεμάλ Μπεγιατλή, και το γεγονός αυτό αναφέρει ο Τούρκος συγγραφέας Ρεσάτ Εκρέμ Κοτσού στο βιβλίο του Οθωμανοί ηγεμόνες. Η απογορευμένη αυτή μαρτυρία είναι άκρως αποκαλυπτική για την πραγματική θρησκευτική ταυτότητα του μεγάλου Φατίχ των Οθωμανών, του Μωάμεθ του Πορθητή. Γράφει λοιπόν το βιβλίο: την εποχή του Αμπτούλ Χαμίτ του Β, στις αρχές του 20ου αιώνα, είχε σπάσει ένας μεγάλος αγωγός νερού στη συνοικία του μεγάλου τεμένους του Πορθητού. Το Φατίχ είχε οικοδομηθεί μεταξύ των ετών 1463 και 1470 πάνω στα ερείπια της κατεδαφισμένης από τους Οθωμανούς Εκκλησίας των Αγίων Αποστόλων, κάτω από την οποία βρίσκονται θαμμένοι πολλοί Βυζαντινοί βασιλείς. Στην εκκλησία αυτή ο Γενάδιος είχε καταστήσει το Πατριαρχείο κατόπιν άδειας του Μωάμεθ μετά την άλωση. Το 1454 ο Πατριάρχης εγκατέλειψε και ο Θεός στην εκκλησία, επειδή μέσα σε αυτή είχε βρεθεί το πτώμα ενός Τούρκου και φοβήθηκε μήπως κατηγορηθούν οι Έλληνες για το έγκλημα. Την κατασκευή του τζαμιού είχε αναλάβει ο Έλληνας αρχιτέκτονας Χριστόδουλος, που φρόντισε όμως να διατηρήσει τα θεμέλια της κατεδαφισμένης εκκλησίας. Κατά την επισκευή όμως του χαλασμένου αγωγού, ο Αμπτούλ Χαμίλ έδωσε εντολή να ανοιχτεί ο τάφος του Μωάμεθ που βρισκόταν δίπλα στο τζαμί, για να διαπιστωθούν τυχόν ζημιές και να επισκευαστούν. Ο τάφος λοιπόν ανοίχτηκε και σε βάθος 3 μέτρων βρέθηκε μια σεδρένια καταπακτή, από όπου μια πέτρινη σκάλα οδηγούσε στην υπόγεια αίθουσα της Βυζαντινής Εκκλησίας. Εκεί βρέθηκε ο μαρμάρινος τάφος που βρισκόταν το ταρυχευμένο πτώμα του Μωάμεθ, ολόιδιο με το πορτρέτο που είχε φιλοτεχνήσει ο Ιταλός ζωγράφος Μπελίνι, 5 μήνες πριν από το θάνατο του Πορθητή. Το γεγονός αυτό και για πολλούς μάλιστα αποτελεί τη μεγαλύτερη απόδειξη ότι ο Μωάμεθ θέλησε να ταφεί σαν χριστιανός και Βυζαντινός βασιλιάς, εν μέσω των άλλων Βυζαντινών αυτοκρατόρων. Ο Σουλτάνος Αμπτούλ Χαμίτ, που για λόγους πολιτικούς στην εποχή εκείνη είχε καταλήψει το αιρετικό Ισλάμ και ασπάστηκε το Ορθόδοξο Ισλάμ, κυριεύτηκε από πανικό και έδωσε εντολή να σφραγιστεί αμέσως ο τάφος του Μωάμεθ. Τα παραπάνω συνέβησαν πριν από το 1908 και έκτοτε ο τάφος του Μωάμεθ δεν ξανά άνοιξε. Γι' αυτό και σήμερα είναι αδύνατο να αποδεχτεί αυτή η μαρτυρία του Μπεγιατλή. Αποτελεί όμως μαρτυρία επιφανέως Τούρκου, η οποία δεν εξυπηρετεί κάποιες σκοπιμότητες και δεν έχει λόγους να παρουσιάζει τον Μωάμεθ χριστιανό. Σήμερα το μέρος εκείνο είναι απαγορευμένο και δεν επιτρέπεται σε κανένα, είτε αρχαιολόγο είτε θρησκευτικό αρχηγό, να το πλησιάσει, επιτείνοντας έτσι το μυστήριο για τους Βυζαντινούς βασιλικούς τάφους, αλλά και για τους τάφους των Σουλτάνων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είναι γεγονός ότι παρόμοιες μαρτυρίες με αυτή έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς στην Τουρκία, αλλά χωρίς να δοθεί για ευνόητους λόγους μεγάλη έκταση. Χαρακτηριστικό όμως είναι ότι στις 19 Δεκεμβρίου του 1996, το εβδομαδιαίο περιοδικό μεγάλης κυκλοφορίας στην Τουρκία Ακτουέλ είχε κυκλοφορήσει με τον εξής εντυπωσιακό τίτλο: «Ο Πορθητής ήταν χριστιανός», και από κάτω είχε τον υπότιτλο: «Οι ιστορικοί δεν μπόρεσαν μέχρι σήμερα να λύσουν αυτό το μυστήριο. 540 χρόνια από το θάνατο του μεγάλου Φατίχ».